πιο sensitive στιγμές της ημέρας μας είναι όταν είμαστε μαζί. Λένε πως ο μέσος χρόνος που χρειάζεται κάθε μαμά για να ετοιμάσει την τσάντα του παιδιού της για τον παιδικό σταθμό είναι γύρω στα 10 με 15 λεπτά. Ωστόσο, συνήθως ξεχνάει ένα και πολύ σημαντικό πράγμα να βάλει στην τσάντα του. Ποια πράγματα λοιπόν πρέπει να έχει η τσάντα κάθε παιδιού πριν πάει στον παιδικό σταθμό? Σήμερα θα τα ανακαλύψουμε όλα. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν από την ίδια την τσάντα. Η τσάντα είναι πολύ σημαντικό να είναι ανατομική, δηλαδή να έχει χοντρά εδώ πιασήματα και να είναι μικρή για να είναι στο μέγεθος του παιδιού. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να την έχει επιλέξει το ίδιο το παιδί μαζί με τους γονείς του, έτσι ώστε να τη θέλει και να την αγαπάει και να έχει κούμπομα που να μπορεί με τα μικρά του τα χεράκια να ανοίξει μόνο του και να μην έχει ανάγκη κάποιον άλλον. Και βέβαια να έχει κάποιον ήρωα πάνω ή κάποια φιγούρα που του αρέσει και το εκφράζει. Τα περιεχόμενα τώρα της τσάντας είναι πολύ σημαντικά. Καλό είναι το παιδάκι για τις πρώτες μέρες να έχει ένα αντικείμενο που μπορεί να έχει και να το κάνει να νιώθει ασφάλεια, όπως είναι ένα νάνι ή ένα παιχνιδάκι. Μπορεί επίσης να έχει μαζί του το καπελάκι του σε περίπτωση που βγαίνουν έξω στο διάλειμμα στον κήπο. Και βέβαια να έχει μαζί του μια αλλαξιά με στεγνά ρούχα στην περίπτωση ατυχήματος ή αν βραχεί, ώστε να μπορεί να φορέσει στεγνά ρούχα. Βέβαια, τα παιδάκια που χρησιμοποιούν ακόμα πάνα, είναι σημαντικό να έχουν μαζί και τις πάνες τους και μωρομάντιλα για να μπορούν να αλλάζουν. Και βέβαια, σημαντικό είναι να έχουν το τάπερ τους, το παγουρίνο, μαχαιροπύρουνα πλαστικά και ειδικά για μικρά χεράκια. Και βέβαια, ένα υγιεινό σνακ, όπως είναι φρούτο, γιαούρτι, παστέλι ή κάτι άλλο που τους αρέσει και να μπορούν πάλι μόνα τους να το ανοίξουν και να το φάνε. Εγώ συστήνω στους γονείς να κάνουν ένα μικρό καρτελάκι με το όνομα του παιδιού που να το βάλουν πάνω στην τσάντα, το οποίο να το ζωγραφίσουν μαζί, να κολλήσουν αυτοκόλλητα και να το πλαστικοποιήσουν. Και είναι και πολύ τρυφερό η μαμά και ο μπαμπάς να γράφουν ένα γραμματάκι στο παιδί με κάποιο σκίτσο για να το καταλάβει το παιδί, με κάποιο γλυκόλογο ώστε να το δει μες στη διάρκεια της ημέρας. Και αφού γεμίσετε την τσάντα του παιδιού σας με όλα τα απαραίτητα για τον παιδικό σταθμό ή τον νηπιαγωγείο, μην ξεχάσετε να του δώσετε μαζί του και την αγάπη της μαμάς και του μπαμπά.